Όλοι κάνουμε κατακράτηση, δεν ξέρω γιατί γίνεται με τα κιλά. Ξεσπάμε στο σπίτι μας. Το ξέρεις αυτό. Δηλαδή, πάμε και αρχίζουμε και αλλάζουμε το σπίτι. Έχουμε μαζί μας τη Μαριάννα τη ΠΑΗ, που κατάφερε και βρήκε χρόνο, παρότι σήμερα έχει τα εγγένεια του συζύγου της και έχει να ετοιμαστεί. Και την κυρία Μαρία Ισμαηλίδου, η οποία θα μας μιλήσει για το πώς θα ξεσπάσουμε σύμφωνα με τη συνέχεια του Feng Shui. Ναι. Αυτό που έφερα τη Μαρία ως πιο εξειδικευμένη, έτσι, πιο ψαγμένη, αν θέλετε, στο συγκεκριμένο κομμάτι της διακόσμησης, είναι για την ολοκληρωτική, θα λέγαμε, αντίληψη του χώρου. Δηλαδή, την διακόσμηση που καλύπτει όλες τις αισθήσεις μας. Ωραίο, μου αρέσει αυτό. Σ' αρέσει. Να πούμε πώς το αντιλαμβανόμαστε λιγάκι. Ναι. Και καλά το θέσατε, θα ξεσπάσουμε, γιατί το ολιστικό design έχει να κάνει ακριβώς με αυτό. Βλέπει το χώρο με τον άνθρωπο σαν ένα σύνολο, βλέπει το χώρο σαν εμπειρία και όχι σαν εικόνα. Και θεωρεί το design σαν θεραπευτική τέχνη. Θεραπευτική τέχνη. Ναι. Λοιπόν, έχετε φέρει και ένα CD, το οποίο το ακούμε τώρα. Είναι το σωστό μέρος του CD, αυτό που πρέπει να ακούσουμε. Η Γλάρη τη δουλειά στη φύση. Λοιπόν, ναι. Είναι διάφορα πουλιά από τη Βόρεια Αμερική, τα οποία τέλος πάντων ακούγονται μαζί με κάποια κλασικά συμφωνικά έργα. Είναι πολύ ωραίο και χαλαρό. Θορύβους από νερό κτλ. Ναι, κάποια στιγμή είναι ωραίο και αυτό. Βέβαια, επειδή το ολιστικό design δίνει μεγάλη σημασία στην εξατομίκευση, τίποτα δεν είναι δεδομένο και τίποτα δεν είναι απόλυτο. Δηλαδή, αυτό που τώρα εμάς μας χαλαρώνει, μπορεί να μην έχει την ίδια επίδραση σε άλλον. Μπορεί κάποιον να τον κάνει να πετάξει. Ναι, κάποιον τον στρεσάρει, τον τεντώνει. Ο καθένας επιλέγει τη δική του αισθητική στο χώρο, το συγκεκριμένο, νομίζω. Και εξαρτάται πάρα πολύ ο χώρος από κάποια πράγματα τα οποία μας χαλαρώνουν και μας αναβαθμίζουν και τα οποία τον καθένα είναι διαφορετικά. Ωραία, τώρα ακούμε και γνωστότερα κομμάτια ακόμα. Τα πουλάκια συνεχίζουν. Πριν συγκόρ, τα πουλιά κανονικά μέσα. Τι είναι λοιπόν αυτή η ολιστική τάση στη διακόσμηση? Είπαμε ότι είναι η συνέχεια του Feng Shui, το οποίο γενικά άρχισε να αντιμετωπίζει και με μεγαλύτερη πνευματικότητα, για να μην το πω και έτσι. Έτσι είναι, ναι, μια μεταφυσική τάση τη διακόσμηση. Η συνέχεια του ποια είναι? Η συνέχεια είναι ότι βαδίζουμε σταθερά πάνω στη δυτική αρχιτεκτονική που ούτως ή άλλως μας εκφράζει. Βλέπουμε με πολύ καλό μάτι όλες τις νέες τεχνολογίες, τα νέα υλικά, τις μόδες, τις τάσεις του design. Απλά ενσωματώνουμε μέσα σε αυτά κάποιες εναλλακτικές προσεγγίσεις, όπως είναι οι αρχές του Feng Shui, που δεν είναι καινούριες, είναι πανάρχες. Οι αρχές του Feng Shui όμως, φαντάζομαι, Μαρία, ότι θα το εννοείς, να μην τις παίρνουμε, ας πούμε, να μην τις στηρούμε κατά γράμμα. Γιατί καταντάει σε κάποια στιγμή και δυσιδαιμονία και προκατάληψη του Feng Shui και το έχω δει αυτό. Δηλαδή, μην βάζει και τον καθρέφτη, είναι κακό Feng Shui. Αν μου αρέσει να το βάλω και θα το βάλω. Μην βάζει το κρεβάτι σου έτσι, μην είναι καρέκλα. Δηλαδή, είναι καταναγκαστικό, γίνεται κάποια στιγμή. Γίνεται δέσμιος σε αυτόν τον αντίληψη. Η Μαρία φτιάχνει και σπίτι τώρα, θα τα ξέρει. Να μην μπω σε αυτή τη διαδικασία στις λεπτομέρειες, γιατί μετά θα τρελαθούμε. Ο κανόνας είναι ότι ό,τι μας κάνει να νιώθουμε καλά είναι καλό Feng Shui. Τώρα, από εκεί και πέρα, για να μην αισθανόμαστε κι εμείς σαν καφετζούδες όταν κάνουμε μελέτες, ας πούμε, παίρνουμε τις λογικές αρχές του Feng Shui, που είναι βασισμένες πάνω στην κοινή λογική, ωραιότατα. Παίρνουμε στοιχεία αρωματοθεραπείας. Τα στοιχεία της αρωματοθεραπείας πώς θα τα εντάξουμε στο σπίτι? Θα το αρωματίσουμε. Θα το αρωματίσουμε. Ναι, μπορούμε να χρησιμοποιούμε αρωματικά έλαια, αρωματικά σπρέι, όμορφα όμως, όχι τα Glade και τα λοιπά, αρώματα χώρου έτσι από καλές εταιρείες. Μπορούμε να φτιάξουμε μικρές ζαρντινιέρες αρωματοθεραπείας με φυτά όπως είναι η μέντα, το δεντρολίβανο, ο βασιλικός. Και εδώ είναι προσωπικό το θέμα, δηλαδή άλλα φυτά ταιριάζουν στον καθένα. Ναι. Είναι ακριβώς ποια μυρωδιά μας αρέσει. Μαρία, πιστεύεις ότι το ένστικτο μας βοηθάει στο να επιλέξουμε το ποια γλαστρούλα θα βάλουμε ή χρειάζεται κάποιος ειδικός να μας πει ότι θα βάλεις αυτό? Υπάρχει εξέταση, δηλαδή πρέπει να κάνουμε για να δούμε ποιο μας ταιριάζει? Εμπιστεύομαι το ένστικτο απόλυτα. Απόλυτα. Από εκεί και πέρα, ο καθένας, ανάλογα με τη διάθεση και τη δυνατότητα που έχει, μπορεί να ενημερωθεί περισσότερο. Δηλαδή, στα φαρμακεία που πουλούν αρωματικά έλαια ή στα καταστήματα, μπορεί να ενημερωθεί ο καθένας για το τι ιδιότητες έχει κάθε εσάνς. Ας πούμε,
ξέρουμε σίγουρα ότι τα εσπεριδοειδή φέρνουν έτσι... Ευεξία, ναι, ναι. Εγώ δεν πρέπει να βάλω τέτοια. Ναι, εσύ που κάνεις. Γιατί θα είμαι περισσότερο. Όχι, είμαι πιο υπερχειρητική ακόμα. Ναι, κάτι κατευναστικό πρέπει να βάλω. Λεβάντα, ίσως. Λεβάντα. Ναι. Μήπως δεν προλαβαίνω μετά όμως με τη λεβάντα. Θα κάνεις ένα μείγμα πορτοκαλιού με λεβάντα. Το χρώμα μετά που προτείνεται στους τοίχους έχει να κάνει με τις μυρωδιές. Δηλαδή όλα αυτά μπερδεύονται, μεταξύ τους συνδέονται. Αν βάλω λεβάντα, τι χρώμα θα βάλω στους τοίχους? Λοιπόν, αν βάλεις λεβάντα, πάει να πει ότι θες λίγο να κατευνάσεις τον εαυτό σου. Επομένως, ή θα βάλεις τα γεώδη, κρέμ και τα λοιπά που σου δίνουν μια στήριξη και μια αίσθηση μονιμότητας, ή θα βάλεις τα παστέλ γαλάζια, τα οποία ούτως ή άλλως σε φρενάρουν και σε καλμάρουν. Δεν θα βάλεις κόκκινα σε καμία περίπτωση, ούτε πορτοκαλί, φούξια, ούτε σκούρα πράσινα. Θα μπορούσες να βάλεις αποχρώσεις του βιολέ. Ναι, μ' αρέσει πολύ αυτό. Απαλά μοβ. Γενικά και οι μοβ λάμπες, οι βιολέ θεωρούνται ότι κάνουν τον οργανισμό, τον εγκέφαλο να εκρίνει ενδορφίνες και άρα σε φέρνουν σε μια ισορροπία. Μάλιστα. Για κάποιον που θα προτιμήσει τα εσπεριδοειδή, τώρα ακούμε το επόμενο. Εκεί τι τείχους προτείνετε? Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος που θα προτιμήσει τα εσπεριδοειδή, π.χ. εγώ που είμαι πάντα χαμηλών τόνων, θα θέλω να έχω τα κρέμ χρώματα γύρω μου, σαν βασικά χρώματα, γιατί μου δίνουν αυτή την ισορροπία που θέλω. Αλλά θα έχω σίγουρα πορτοκαλί λεπτομέρειες, θα έχω κόκκινα φώτα, θα έχω κάποια χιουμοριστικά στοιχεία, όπως μια αστεία καρέκλα, ένα χαζό μαξιλαράκι. Πώς μπορεί να είναι μια καρέκλα αστεία? Θα είναι περίεργη, δεν θα είναι η κλασική θα έχει ένα περίεργο σχήμα. Μπορεί να είναι από τις εποχές του Μπαρόκ ακόμα, μάλλον Ναπολεόντιο, η κουτσομπόλα η καρέκλα, αυτή που είναι σαν S. Δηλαδή είναι στοιχεία τα οποία παίζουν, δίνουν χαρακτήρα, προσωπικότητα. Μπετόβεν είναι αυτό? Σε ποια ταινία το ακούγαμε? Το Moonlight Sonata είναι αυτό. Τι είναι? Η Σονάτα του Σελινόφα. Ακριβώς, ναι. Του Σελινόφα. Ναι. Αυτό ήταν σε μια ταινία πολύ αγαπημένη μου, μουσικό θέμα, αλλά δεν θυμάμαι σε ποια. Αυτό θα σου αρέσει, πηγαίνει πολύ με όλα τα βιολέ και τις λεβάντες. Είναι τέλειο. Ωραίο. Στη Μαριάννα που της αρέσουν τα ζουγκλοειδή, εκεί σου αρέσει και γενικά τα γήινα χρώματα, τι θα πρότεινες? Η Μαριάννα είναι το τέλειο παράδειγμα ενός ανθρώπου που μπορεί να εντάσσει με υγιή τρόπο τη φύση στη ζωή του. Συμφωνώ απολύτως. Πολύ μεγάλο. Πολύ σημαντικό για το ολιστικό design. Έχω αρχίσει σιγά σιγά να μετατρέπομαι σε τίγρη από ό,τι βλέπετε. Έχω ενταχθεί σε αυτή την ψυχολογία. Δεν φάνηκε το καλσόν τώρα, δεν πειράζει. άλλο πλάνο. Τέλειο είναι. Για πες. Γιατί αυτό που λέμε πάντα είναι ότι η φύση δεν πρέπει να εισάγεται στο χώρο σαν τέλεια απομίμηση, γιατί είναι τελείως θλιβερή. Και γίνεται κίτσο. Όπως πλαστικά φυτά, για παράδειγμα. Πλαστικά φυτά ή μοκέτα γκαζόν. Το οποίο το βρίσκω τραγικό επίσης. Αυτό όμως ανήκει σε μια άλλου είδους αισθητική. Είναι χιουμοριστικό. Η μοκέτα γκαζόν. Όταν γίνεται χιουμοριστικά είναι μια χαρά. Όταν γίνεται όμως το ανάλαφρο, το διασκεδαστικό, ανήκει σε άλλη κατηγορία πάλι. Δηλαδή σε σχέση με το πλαστικό κισό, ας πούμε. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Στη Μαριάννα, δηλαδή, τι θα βάζαμε? Έναν τοίχο κροκί? Ναι, όχι πολύ έντονο κροκί όμως, γιατί το κροκί κάνει την επιδερμίδα να φαίνεται πολύ χάλια. Το αποφεύγουμε στα μπάνια. Δεν με βλέπει κανείς εκεί που το έβαλα. Α, δηλαδή σκέφτεσαι και αυτό, Μαρία. Δηλαδή, όταν προτείνεις κάτι, σκέφτεσαι πώς αυτός που θα μένει και θα φαίνεται πιο όμορφο. Την ακτινοβολία του χώρου. Δεν θα τον επηρεάζει. Το μπάνιο, ας πούμε, είναι καλό να έχεις αποχρώσεις που κάνουν το δέρμα να λάμπει. Όπως? Όπως κρέμ, σωμών, χρώματα πολύ απαλά γεώδη. Σε καμία περίπτωση γκρίζα, ξέρω εγώ, ασπρόμαυρα και τέτοια, σε κάνουν πολύ χλωμό. Και το φως φαντάζομαι ότι σε όλα αυτά που λες θα παίζει σημαντικό ρόλο. Η ακτινοβολία που έχει το φως χτυπώντας σε ένα χρώμα κάνει απευθείας, διαφοροποιεί την αίσθηση που δίνει το χρώμα αυτό. Ναι. Σε φυσικό φωτισμό, σε ήλιο, σε ηλιόλουστο χώρο, ένα χρώμα δείχνει τελείως διαφορετικό από ότι φωτισμένο με τεχνητό φωτισμό. Ναι, βέβαια, ένας κακός φωτισμός μπορεί να δολοφονήσει το καλύτερο design. Για τις κρεβατοκάμαρες τώρα που
Διάβαζα ένα αφιέρωμα στα γυναικάτικη Μακεδονία που έλεγε για αυτή την ταινία, την καινούργια που βγαίνει, που έχει να κάνει όλα για το. Κάπως έτσι λέγεται, όλα για την κρεβατοκάμαρα, κάπως έτσι. Και λέει ότι γενικά οι ταινίες αρχίζουν και ασχολούνται με το δωμάτιο αυτό του σπιτιού, όπου γεννιούνται καινούργιες ζωές, αλλά ταυτόχρονα διαδραματίζονται και τα σημαντικότερα κομμάτια μιας οικογένειας. Εκεί τι χρώματα προτείνεις και σε ποιους? Αν μου δώσει το μπαλάκι, θα μιλάω πιο αργά κι εγώ. Ναι, πιθανώς ναι. Κάτι σε μαστοράκι κάνει όλο αυτό. Εγώ έχω κατευναστικό μπαλάκι το γάτο μου, ο οποίος παίζει ρόλο στην... Θα δεινοπαθεί μάλλον, θα δεινοπαθεί. Όχι, απλά θέλω να τονίσω ότι και τα έμψυχα και τα άψυχα αντικείμενα μέσα σε ένα σπίτι παίζουν ρόλο σε όλο αυτό που εξηγεί η Μαρία. Μια τρομερή κακία τώρα, αλλά δεν θα την πω. Για πες. Όπως και οι άντρες, ήθελα να πω. Μεταξύ μας είμαστε. Δεν μας ακούει κανείς. Ωραία, μια χαρά. Το Feng Shui το λέει, αυτό δεν το λέμε. Τι το λέει το Feng Shui? Τι λέει δηλαδή για τους άντρες το Feng Shui? Όχι, λέει για τα πουλιά και τα γατιά. Για τα γατιά. Για τα πουλιά και τα γατιά. Λέει γενικά το Feng Shui ότι είναι καλό να έχει ζωάκια μέσα στο σπίτι. Ναι, βέβαια. Θεωρούνται ότι ενεργοποιούν, ας πούμε, τη ροή της ενέργειας στο χώρο. Όλα τα ζωάκια ή καλή διάθεση καταρχήν. Όλα. Τα ποντικάκια. Οτιδήποτε, ναι. Ό,τι σε αρέσει. Ό,τι σου αρέσει, ό,τι σε φτιάχνει, σε αναβαθμίζει. Το ξέρετε το ανέκδοτο με τις γυναίκες που ποια ζώα πρέπει να έχουν στο σπίτι τους? Το ξέρετε. Μία τζάγκουαρ στο γκαράζ, ένα μίνκ στην ντουλάπα, έναν τίγρη στο κρεβάτι και το τελευταίο ντρέπομαι να το πω. Α, τι καλά. Λοιπόν, λέγαμε για τις κρεβατοκάμαρες και για το τι χρώματα προτείνουμε. Λοιπόν, τώρα για τις κρεβατοκάμαρες, βέβαια, δυστυχώς όλοι προτείνουν τα σωμών, τα ροζέ, αυτά τα χρώματα που εγώ δεν τα πολύ συμπαθώ. Βέβαια, ροζ κρεβατοκάμαρη το χειρότερο. Γιατί λες ότι είναι το χειρότερο? Δεν μου αρέσει το ροζ σαν χρώμα. Δεν μιλάμε για κάτι πάρα πολύ απαλό, ανεπαίσθητο? Ναι, πολύ απαλό. Γενικά, αυτό που επικρατεί είναι σωστό, δηλαδή τα παστέλ και τα ζεστά χρώματα είναι καλά για κρεβατοκάμαρες. Μια άλλη εναλλακτική λύση όμως είναι τα απαλά γαλάζια. Και ένα γαλάζιο φως κοντά στο κρεβάτι, στο κομοδίνο ας πούμε, θεωρείται ότι σε διευκολύνει στον ύπνο. Είναι καλό και για παιδάκια που δεν κοιμούνται εύκολα το βράδυ. Δηλαδή και για παιδικό δωμάτιο θα το βάζεις στο πορνοτέφι του χρωματιστό. Θα μειώσεις όμως τις γεννήσεις έτσι. Και το δημογραφικό μας έχει πρόβλημα. Δεν το έχω σκεφτεί αυτό έτσι. Δεν έχω ασχοληθεί. Λοιπόν, Μαρία, το θέμα είναι μεγάλο. Νομίζω πρέπει να ξανάρθεις μία φορά. Να πούμε ακόμα περισσότερα, να ακούσουμε κι άλλα και να τα συνδυάσουμε όλα τα αρώματα με όλα αυτά. Γιατί έχετε υπέροχο χώρο, είστε πολύ καλοί οικοδεσπότες και ο χώρος είναι πολύ σωστός. Τέλος πάντων, σύμφωνα με το ολιστικό design. Με το Feng Shui. Ναι, είναι. Και σκέψου, δεν το είχαμε υπόψη μας όταν το φτιάχναμε. Είναι μέσα στα πλαίσια όλα. Αλήθεια. Αλήθεια, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα που θα τον αλλάξουμε, λοιπόν, θα έρθετε μαζί με τη Μαριά